Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και την πρωτοβουλία διοργάνωσης αυτής της σημαντικής ημερίδας, η οποία συμβάλλει ουσιαστικά στην ενημέρωση και στο διάλογο μεταξύ των φορέων και της τοπικής επιχειρηματικής κοινότητας. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Προέδρου του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου Σκιάθου, κυρίου Γεωργίου Διολέτα. Λυπάται ειλικρινά που δεν μπορεί να παρίσταται σήμερα μαζί μας, καθώς έκτακτες υπηρεσιακές υποχρεώσεις κατέστησαν την παρουσία του αδύνατη. Με όριστε, ωστόσο, να εκπροσωπήσω την υπηρεσία μας, τονίζοντας τη σημασία που αποδίδει το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο στον συνεχή διάλογο με τον εμπορικό κόσμο του νησιού και ζητώντας να υπογραμμίσω τη δέσμευση της υπηρεσίας μας για μία τουριστική περίοδο με κανόνες, διαφάνεια και ισονομία για όλους. Εν ώψη της νέας τουριστικής περίοδου, είναι κρίσιμο να υπενθυμίσουμε τη βασική αρχή που ορίζει η νομοθεσία για τη χρήση δημόσιου χώρου στη χερσαία ζώνη λιμένα. Η διαχείριση της χερσαίας ζώνης λιμένα διέπεται από τον νόμο 2971 του 2001, όπως αυτός έχει τροποποιηθεί και ισχύει. Σύμφωνα, λοιπόν, με το θεσμικό πλαίσιο, η χρήση δημόσιου χώρου προϋποθέτει συγκεκριμένη διαδικασία και πλήρη συμμόρφωση με τους κανόνες που προβλέπονται. Πρώτον, κανένας επαγγελματίας δεν νομιμοποιείται να κάνει χρήση του χώρου εάν δεν έχει λάβει την τελική έγκριση και την αντίστοιχη άδεια από το φορέα διαχείρισης. Δεύτερον, η κατάθεση της αίτησης αποτελεί μόνο το πρώτο βήμα της διαδικασίας. Η άδεια χρήσης ενεργοποιείται αποκλειστικά μετά την πλήρη εξόφληση των προβλεπόμενων τελών προς το φορέα διαχείρισης. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ένα σημείο που συχνά δημιουργεί παρεξηγήσεις. Καμία χρήση χώρου δεν επιτρέπεται πριν από την οριστική έκδοση της σχετικής άδειας. Οποιαδήποτε κατάληψη χώρου πριν από το στάδιο αυτό θεωρείται αυθαίρετη και επισύρει τις κυρώσεις που προβλέπει η νομοθεσία. Η συμμόρφωση σε αυτόν τον κανόνα προλαμβάνει διοικητικές κυρώσεις και πρόστιμα και συμβάλλει στην εύρυθμη λειτουργία της λιμενικής ζώνης. Η εμπειρία των προηγούμενων ετών έχει δείξει ότι η έγκαιρη υποβολή των αιτήσεων και η πλήρη στήριξη της διαδικασίας συμβάλλουν σημαντικά στην αποφυγή καθυστερήσεων και προβλημάτων κατά την έναρξη της τουριστικής περίοδου. Για το λόγο αυτό, καλούμε όλους τους επαγγελματίες να μεριμνούν εγκαίρως για την ολοκλήρωση των απαιτούμενων διαδικασιών και να διατηρούν συνεχή επικοινωνία με την υπηρεσία μας, ώστε να επιλύονται άμεσα και τυχόν ζητήματα που προκύπτουν. Η συνεργασία μεταξύ της υπηρεσίας μας και των επαγγελματιών αποτελεί βασική προϋπόθεση για τη σωστή λειτουργία της χερσαίας ζώνης λιμένα και την αποφυγή φαινομένων που δημιουργούν άνισες συνθήκες ανταγωνισμού. Στην προσπάθειά μας για την εύρυθμη λειτουργία της τοπικής αγοράς, εστιάζουμε φέτος σε 3 βασικά σημεία, όπου από την εμπειρία των ελέγχων παρατηρούνται οι περισσότερες δυσλειτουργίες. Πρώτον, επιχειρήσεις rent-a-car. Διαπιστώνεται συχνά υπέρβαση των παραχωρηθέντων τετραγωνικών μέτρων για την έκθεση οχημάτων και δικύκλων. Υπενθυμίζεται ότι η παραχώρηση αφορά συγκεκριμένο χώρο με σαφώς καθορισμένα όρια. Οποιαδήποτε υπέρβαση των ορίων αυτών συνιστά παράνομη κατάληψη δημοσίου χώρου και δημιουργεί προβλήματα στη διέλευση πεζών και στην εύρυθμη λειτουργία της λιμενικής ζώνης. Δεύτερον, διαφημιστικές ταμπέλες. Η τοποθέτηση στάντ και πινακίδων πρέπει να γίνεται σύμφωνα με την ισχύουσα κανονιστική απόφαση του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου. Η αυθαίρετη τοποθέτηση διαφημιστικών μέσων δυσχεραίνει την κίνηση των πεζών, δημιουργεί προβλήματα προσβασιμότητας και υποβαθμίζει την αισθητική εικόνα του λιμένα. Η σωστή χωροθέτηση και η τήρηση των προβλεπόμενων κανόνων
συμβάλλουν ουσιαστικά στη διατήρηση μιας καθαρής και οργανωμένης εικόνας της περιοχής. Τρίτον, οι ιδιοκτήτες σκαφών, να αναφερθούμε και λίγο και σε αυτούς. Η τήρηση της κανονιστικής χωροθέτησης σκαφών είναι υποχρεωτική, σύμφωνα με τις διατάξεις του Γενικού Κανονισμού Λιμένα. Η μη συμμόρφωση με τις προβλεπόμενες θέσεις δημιουργεί ζητήματα ασφάλειας, δυσχεραίνει τη λειτουργία του λιμένα και μπορεί να προκαλέσει προβλήματα τόσο στους επαγγελματίες όσο και στους επισκέπτες του νησιού. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι οι έλεγχοι που πραγματοποιούνται δεν έχουν τιμωρητικό χαρακτήρα, αλλά αποσκοπούν κυρίως στη διασφάλιση της ασφάλειας, της προσβασιμότητας και της ορθής λειτουργίας των κοινόχρηστων χώρων. Η εικόνα της χερσαίας ζώνης λιμένα αποτελεί την πρώτη εντύπωση που αποκομίζουν οι επισκέπτες του νησιού. Η τήρηση των κανόνων δεν αποτελεί απλώς υποχρέωση, αλλά και στοιχείο που ενισχύει την ποιότητα του τουριστικού προϊόντος και την ανταγωνιστικότητα της σκιάφου ως προορισμού. Τέλος, για να μην μακρηγορώ, θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι το Λιμενικό Ταμείο καταβάλει διαρκή προσπάθεια για τη βελτίωση των υποδομών και των υπηρεσιών που παρέχονται στη λιμενική ζώνη. Η συνεργασία με τους επαγγελματίες και τους φορείς του νησιού αποτελεί βασικό παράγοντα για την επιτυχία αυτής της προσπάθειας. Μέσα από τον διάλογο και την κατανόηση των αναγκών της αγοράς μπορούμε να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο λειτουργίας που θα εξυπηρετεί το κοινό συμφέρον. Σκοπός μας είναι η έγκαιρη και υπεύθυνη ενημέρωση γενικά των χρηστών της χερσαίας ζώνης λιμένα, ώστε να προλαμβάνονται δυσάρεστες καταστάσεις, πρόστιμα, ιδιαίτερα κατά την περίοδο αιχμής. Το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Σκιάφου παραμένει αρρωγός στην υγιή επιχειρηματικότητα. Στόχος μας είναι η πρόληψη και όχι η καταστολή. Επιδιώκουμε μια καθαρή λειτουργική και αισθητικά αναβαθμισμένη χερσαία ζώνη λιμένα που θα ωφελεί τόσο τους επισκέπτες όσο και τις επιχειρήσεις του νησιού. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας.